μαγνητικός τομογράφος Signa Hero 3 Tesla της GE Healthcare φέρνει τη νέα εποχή στη μαγνητική τομογραφία. Με ασφάλεια και εξατομικευμένη φροντίδα σε κάθε εξέταση, προσφέροντας μια αναβαθμισμένη εμπειρία εξέτασης με άνεση και ηρεμία. Με καινοτόμο τεχνολογία και εικόνες υψηλής ευκρίνειας επιτυγχάνει τη βέλτιστη διαγνωστική αξιολόγηση με αξιοπιστία και ακρίβεια. Είμαστε εδώ για εσάς. Για τη υγεία σας αξίζει το καλύτερο. Μεσόγειος.